Έχασα βέβαια μια διακοπή 2 εβδομάδων τη συνέχεια της μελέτης των μακαρισμών του Κυρίου μας που περιέχονται στο 5ο κεφάλαιο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου στίχους 1 έως 12. Όπως θυμάστε είχαμε φτάσει στον τελευταίο μακαρισμό, τον 9ο, που λέγει «Μακάρι εστέ όταν ογιδήσου συνημάς και διώξουσι και ύπος υπάμ πονηρό ρήμα καθημών, ψευδόμενοι είναι και νεμού, χαίρεται η αγαλιά, στο το μισθός ημών πολλής εν της ουρανής». Με αυτό ο Κύριος σαν στέγη που βάνουν σε ένα σπίτι, όπως τα χτίζανε παλαιά, όχι με πλάκες αλλά με σκεπές, βάζει και κλείνει το οικοδόμημα αυτό των μακαρισμών, που από τα λόγια του μακάρι έχει κλεισμένη όλη την ευτυχία επί της γης που μπορεί να νιώσει και να ζήσει εδώ ο άνθρωπος. Έξω από τους μακαρισμούς ο άνθρωπος δεν έχει ευτυχία. Μπορεί να έχει ώρες εξαλωσύνη, ξέρω εγώ, ψεύτικης χαράς, αλλά ευτυχία οικοδομημένη με στέγη, δηλαδή ασφαλή, δεν έχει. Είχαμε δει λοιπόν ότι από τους 9 μακαρισμούς για τους οποίους μιλεί ο Κύριος, οι 3 από αυτούς μιλάνε για την δικαιοσύνη. Το 1/3 δηλαδή των μακαρισμών αναφέρεται στην δικαιοσύνη, που δείχνει ότι δεν υπάρχει μακαρία ζωή, ευτυχισμένη ζωή, εάν υπάρχει αδικία. Αν ο άνθρωπος δηλαδή είναι άδικος, δεν μπορεί να πούμε ότι είναι ευτυχής, ακόμα και αν κερδίζει τον κόσμο όλων, όπως είπε ο Κύριος μας. Οι 3 μακαρισμοί λοιπόν από τους 9 που μιλούν για τη δικαιοσύνη είναι οι εξής. Ο 4ος πρώτα λέει «Μακάρι οι πεινώντες και διψώντες τη δικαιοσύνη, ότι αυτοί χορταστήσονται». Δηλαδή αυτοί που νιώθουν πείνα και δίψα σημαίνει ότι υποφέρουν, διότι δεν μπορούν να βρουν δικαιοσύνη, και επομένως ήδη από εδώ αρχίζει ότι πρέπει να αγωνιστούμε όσοι θέλουμε για να χορτάσουμε τη δικαιοσύνη. Μετά ο 8ος μακαρισμός λέει «Μακάρι διαδιωγμένοι ένα και δικαιοσύνης πάλι». Εδώ προχωρεί σε άλλο βήμα ότι όσοι θέλουμε δικαιοσύνη θα υποστούμε διωγμούς. Είναι το κόστος της δικαιοσύνης, ότι αυτόν εστίνει η Βασιλεία των Ουρανών, ότι οι άνθρωποι που λαχταρούν τη δικαιοσύνη, έστω και την ανθρώπινη δικαιοσύνη, γιατί δεν μιλάει για την δικαιοσύνη του Θεού, του Χριστού, ο άλλος μιλάει για αυτήν, για τη Θεία Δικαιοσύνη, έστω και αν επιθυμούν ειλικρινά όμως να το εννοούν, όχι απλώς να το λένε ότι θέλουν το δίκαιο, αυτοί οπωσδήποτε θα κληρονομήσουν τη Βασιλεία των Ουρανών, διότι θα τα φέρει ο Θεός έτσι, εάν μείνουν μέχρι τέλος με αυτόν τον πόθο και με αυτή την αγάπη προς τη δικαιοσύνη γενικά, έστω και αν ζημιώνονται από αυτό, έστω και αν πληρώνουν, αν έχει κόστος δηλαδή αυτή η αιμονή στη δικαιοσύνη, το τέλος θα τα φέρει έτσι ο Θεός ώστε να περάσουν στη Βασιλεία των Ουρανών και όχι στην κόλαση, διότι ο Θεός, ο Χριστός είναι ο κυριεύων της ζωής και του θανάτου, και επομένως θα έρθει έτσι ο θάνατος σε αυτούς ώστε να είναι έτοιμοι να περάσουν προς τα εκεί. Και λέγομαι τώρα, και γι' αυτό θα είναι ευτυχισμένοι και εδώ παρά τους διωγμούς και εκεί χωρίς βέβαια διωγμούς. Ο 3ος είναι όταν ονειδήσεως είναι ημάς, να δηλαδή διωχθείτε και σας βρίσουν και σας σκοφαντήσουν, ψευδόμενοι ένα και νεμού. Τώρα μιλάμε για την Θεία Δικαιοσύνη. Αν αυτά τα υποφέρετε όχι απλώς διότι θέλετε τη δικαιοσύνη, πράγμα που είναι ικανό να εξασφαλίσει τη Βασιλεία των Ουρανών, αλλά όταν θέλετε την δική μου δικαιοσύνη, την τέλεια δικαιοσύνη, τη Θεία Δικαιοσύνη, οπότε τότε βέβαια θα έχετε όχι απλώς Βασιλεία των Ουρανών, αλλά και μισθών πολλήν εν της ουρανής. Δηλαδή όλοι μπορούν να κερδίσουν τη Βασιλεία, αλλά αυτοί που θα διωχθούν για τη δικαιοσύνη, την τέλεια τη δική μου, θα υποφέρουν για μένα οι μάρτυρες, οι ομολογητές κτλ. Αυτοί θα έχουν ειδικές θέσεις. Όταν μιλάμε για θέσεις δεν υπάρχουν θέσεις, δεν υπάρχει χώρος στη Βασιλεία των Ουρανών. Ειδική ευφροσύνη μέσα τους και γύρω θα νιώθουν πιο πολύ από άλλους. Αυτό το έχει πει και σε άλλη περίπτωση που λέει «Εν το οίκο του πατρός μου μονέ πολλά εσύ», δηλαδή πολλές καταστάσεις, όχι σπίτια, μονές, μοναστήρια δεν υπάρχουν εκεί, είπαμε δεν υπάρχει τρόνος,
χώρος, ούτε μπορούμε να φανταστούμε πώς είναι εκεί τα πράγματα, αλλά πολλές καταστάσεις υπάρχουν από απλή, ας πούμε, αγαλίαση μέχρι ευπροσύνη μεγάλη. Αυτά θέλει να μας πει. Τώρα είχαμε φτάσει σε αυτά και αυτά τα είπα για να τα συνδέσω με το προηγούμενο, επειδή έχει περάσει πολύ καιρός. Εδώ μας επισημαίνει, και θα επιμείνουμε σε αυτό, ότι θα υποστούν διωγμούς οι άνθρωποι εξαιτίας είτε της ανθρώπινης δικαιοσύνης όσο και της θείας δικαιοσύνης. Είχαμε αναφέρει παραδείγματα και αρχαίων που διώχθησαν γιατί ήθελαν να είναι δίκαιοι, όπως ο Σωκράτης που είχε το Κόνιο, όπως ο Αριστίδης ο δίκαιος που έφυγε την πατρίδα του εξόριστος γιατί ήθελε να είναι δίκαιος, χωρίς να είναι βέβαια χριστιανός. Γενικά η αγάπη για τη δικαιοσύνη κοστίζει, έχει κόστος, και όσοι θέλουμε να έχουμε δικαιοσύνη, να είμαστε δίκαιοι αλλά να μην μας κοστίζει, κάνουμε λάθος βεβαίως, δεν τοποθετούμε το σωστά. Αυτό δεν να μας πει. Αλλά αν οι δύο πρώτοι αναφέρονται στην ανθρώπινη δικαιοσύνη, ποια είναι η ανθρώπινη δικαιοσύνη? Είναι η συνείδησή μας όταν είναι καθαρή, και κυρίως κορυφαία έκφραση δικαιοσύνης ανθρωπίνης είναι ο Δεκάλογος επί του όρου Σινά. Οι 10 εντολές του Κυρίου αποτελούν τη βάση, το θεμέλιο της ανθρώπινης δικαιοσύνης. Όλοι οι νόμοι, και πριν από συνείδηση και μετά το Μωσαϊκό νόμο, δηλαδή μετά το Μωυσή, έχουν ως βάση τους το Δεκάλογο, τις 10 εντολές. Όλοι οι νόμοι γύρω από αυτές, οι σωστοί νόμοι και τα σωστά συντάγματα, ας πούμε, δεν έρχονται σε σύγκρουση με το Δεκάλογο. Το ότι απαγορεύουν οι νόμοι να κλέβουμε στηρίζει το ότι ο Δεκάλογος λέει ου κλέψεις. Το ότι απαγορεύουν οι νόμοι και οι ανθρώπινοι και η κοινωνία να ψευδόμαστε, και εκεί στηρίζεται. Και για προσέξτε πόσο καλά το έχει τοποθετήσει. Δεν λέει ου ψεύδεστε ο Δεκάλογος, ου ψευδομαρτυρίστε κατά του πλησίον ημών. Δηλαδή δεν επιμένει στο, ας πούμε, το ψέμα, το κατά συνθήκη που θα πει ένας γιατρός για να μην πεθάνει στα χέρια του ο άρρωστος. Τότε δεν μαρτυράει κατά του πλησίον, αλλά υπέρ του πλησίον. Και γενικά είχαμε πει, όπως λένε εκεί οι πατέρες, ότι το ψέμα πάντοτε είναι, ας πούμε, δεν είναι καλό, αλλά αν δεν κάνει κακό στον άλλον, αν δεν κερδίζει ο διάβολος, τότε βέβαια δεν είναι θανάσιμο αμάρτημα. Αλλά όμως επειδή εμείς δεν ξέρουμε πότε είναι και πότε δεν είναι και πότε δεν θα κάνει κακό και πότε θα κάνει, πρέπει να το ελέγξουμε. Γι' αυτό καλό είναι να αποφεύγουμε ή δυνατόν όλα τα ψέματα, ακόμα και εκείνα που δεν είναι ψευδομαρτυρίες κατά την πλησία. Αν και δεν τα θέτει έτσι ο Δεκάλογος. Ο Κύριος όμως το τελειοποίησε, είπε να είναι το ναι ναι και το ου τα λοιπά. Τελευταίος είπα μιλάει για τη Θεία Δικαιοσύνη, και θα ήθελα να πω εδώ η Θεία Δικαιοσύνη, αυτή που λέει ένα και νεμού, ας πούμε, δεν είναι γραμμένη σε νόμους, ούτε γραπτούς ούτε άγραφους νόμους. Ενώ η ανθρώπινη δικαιοσύνη είναι γραμμένη και σε νόμους γραπτούς, Μωσαϊκός νόμος και οι άλλοι, και σε άγραφους νόμους τους έχει παράδοση, η Θεία Δικαιοσύνη που λέγεται και δικαίωση από τον Παύλο και τους πατέρες, θα πούμε γιατί, δεν είναι ούτε λόγια ούτε νόμοι γραμμένοι, αλλά είναι σαρκωμένη αυτή η δικαιοσύνη, έχει σαρκωθεί εδώ στη γη στο πρόσωπο του Υιού και Λόγου του Θεού, δηλαδή του Χριστού. Αυτός είναι η Θεία Δικαιοσύνη, και αυτός όποιον θέλει τον δικαιώνει, γι' αυτό λέγεται και δικαίωση. Η δικαιοσύνη απλώς μπορεί να δικάσει, μπορεί να γίνει και έκθεση, μπορεί να πάμε και στο εφετείο κτλ, μπορεί να σφάλουν και οι άνθρωποι πλάνο κτλ, και γι' αυτό δεν λέγεται δικαίωση, δεν σε δικαιώνει αμέσως, είναι πάντοτε υποέφεση. Η δικαιοσύνη του Θεού είναι τελειωτική, ό,τι πει ο Θεός αυτό είναι δίκαιο, και επομένως δεν είναι απλώς δικαιοσύνη που μπορεί να την εφεσιβάλει κανείς, αλλά είναι δικαίωση που δεν παίρνει αντίρρηση. Γι' αυτό ο Παύλος όποιον ο Θεός το αποδίδει το δίκαιο, το λέει δικαίωση. Και οι δύο μορφές όμως της δικαιοσύνης, τόσο η ανθρώπινη με τους ανθρώπινους νόμους και τη συνείδηση, όσο και η Θεία Δικαιοσύνη, η δικαίωση, έχουν πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Σε πολλά μοιάζουνε. Γιατί
μπορεί να είναι ατελής η ανθρώπινη δικαιοσύνη, αλλά συμφωνεί σε πολλά με το λόγο του Θεού και με την απόφαση του Θεού, αφού άλλωστε ο Δεκάλογος που στηρίζεται η δικαιοσύνη εκεί τον έχει δώσει ο ίδιος ο Θεός, είναι γραμμένος στα πλάκες εκεί με δάκτυλον αγγέλου Θεού και όχι με δάκτυλο ανθρώπινο. Ένα θα ήθελα να πω εδώ, γιατί γίνεται πολλή σύγχυση, ένα κοινό σημείο από τα δύο που έχουν, γιατί οι τρεις μακαρισμοί μιλάνε για δικαιοσύνη, είναι το πρόβλημα της εκδικήσεως. Τι είχα πει και προχθές, αλλά θέλω να το ξαναπώ γιατί είναι δύσκολο θέμα και πολλές φορές είναι και παρεξηγήσιμο. Γενικά έχει περάσει ότι το να εκδικήσει είναι κάτι κακό, ότι είναι αμαρτία η εκδίκηση, δηλαδή όταν αδικηθεί κάποιος και θέλει εκδίκηση, αμαρτάνει και δεν πρέπει να θέλει εκδίκηση. Δεν είναι όμως έτσι. Η εκδίκηση δεν είναι κάτι κακό, μια αμαρτία που δεν έχει θέση στον χώρο της Εκκλησίας ούτε και κατά διάνοια, όπως νομίζουν πολλοί, κάτι που το απορρίπτει ο Θεός. Δηλαδή ο Θεός δεν θέλει την εκδίκηση, αλλά είναι καλός και αγαθός με όλους, χωρίς να θέλει να εκδικείται κανέναν. Αυτό είναι λάθος. Η εκδίκηση είναι απόφαση του Θεού και μάλιστα θα έλεγα εντολή του Θεού, ότι όποιος αδικήσει θα έχει εκδίκηση, γιατί λέγει ο Κύριος στη Γραφή, μη εκδίκησης, εγώ ανταποδώσω, λέει ο Κύριος. Η εκδίκηση θα γίνει, λέει, αλλά θα την κάνω εγώ, είναι δική μου δουλειά το να εκδικηθώ και δεν είναι δική σας. Αυτό θέλει να πει, και αυτό βέβαια συμβαίνει και στους ανθρώπινους νόμους. Δεν διεκδικείται ένας που τον έβλαψαν, τον έκλειψαν κτλ. Ο ίδιος δεν επιτρέπεται. Θα πάει στο δικαστήριο, θα δικαστεί, θα γίνει απόφαση και η εκτελεστική εξουσία θα εκδικηθεί. Αυτό λοιπόν που στους ανθρώπους είναι φανερό, γιατί εμείς του Θεού θέλουμε να παίρνουμε στα χέρια μας και να κάνουμε εμείς εκδίκηση και να μην την αφήνουμε στον αρμόδιο που είναι ο Θεός, γιατί αυτός έτσι λέει. Και ο Κύριος τι είπε? Σε μια περίπτωση, είναι γεμάτα τα χωρία και από την Αποκάλυψη είχα πει και προχθές, ένα ακόμα, πάντες οι λαβώντες μάχαιραν εν μαχαίρα απολούνται. Πήρες μαχαίρι, έσφαξες, σκότωσες, θα πεθάνεις από μαχαίρι. Αυτό είναι η εκδίκηση που την απονέμει όμως ο Θεός. Και είχαμε πει ότι για πολλούς λόγους δεν επιτρέπει ο Θεός να πάρουμε στα χέρια μας την εκδίκηση για το άδικο που μας γίνεται και να μην το αναφέρσουμε στην εκτελεστική εξουσία που είναι ο Θεός. Την έχει κρατήσει για τον εαυτό του για πολλούς λόγους που αναφέραμε προχθές και δεν θέλω να σας κουράζω, κυρίως όμως διότι η εκδίκηση στα χέρια των ανθρώπων είναι μια ακόμη αδικία. Δηλαδή όταν εκδικηθώ εγώ δεν αποδίδω δίκιο, διότι δεν είμαι σε θέση να το αποδώσω το δίκαιο, όσο και να το θέλω. Είχαμε πει ότι είτε θα εκδικηθώ αδικώντας τον άλλον, διότι αυτό κακό που μου έκανε να το αποδώσω σε δεκαπλάσιο, ας πούμε με ράπησε, εγώ το σκοτώνω, αυτό δεν είναι απόδοση δικαιοσύνης αυτή η εκδίκηση, ή ακόμα χειρότερα, η εκδίκηση που θα κάνω εγώ θα αδικήσει εμένα αντί να αδικήσει αυτόν, και αυτό είναι άδικο. Δηλαδή με ζημιώνει κανένας, μου κάνει ζημιά, μου παίρνει την περιουσία, πάω στα δικαστήρια, μπλέκει με ψευδομάρτυρες και αντί να τον εκδικηθώ πληρώνω και από πάνω. Αυτό όμως δεν είναι απόδοση δικαιοσύνης. Δηλαδή ο άνθρωπος είτε θα δώσει σκληρότερα και είναι άδικο, είτε θα λιγότερο από ό,τι πρέπει ή και καθόλου, και αυτό είναι επίσης άδικο. Ο Θεός όμως θα αποδώσει την εκδίκηση, θα την πάρει, όπως το λέει, μη εκδίκηση εγώ να το αποδώσω, και θα είναι ακριβολογημένη, γι' αυτό λέει μη εκδίκηση αφήσεις σε μένα. Και όσοι ας πούμε άφησαν στο Θεό, καμιά φορά είδαν αν πράγματι είχαν αδικηθεί, γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι αδικούμαστε και στην ουσία μπορεί να είμαστε 50-50 που λένε, μισό και μισό, να αδικήσουμε και να αδικηθούμε. Αλλά όταν είναι πράγματι άδικο, καμιά φορά βλέπουμε αυτόν που μας έβλαψε, αν δεν μετανοήσει, και τον λυπόμαστε και λέμε ούτε στον εχθρό έχει βγει παροιμία. Γι' αυτό λοιπόν μην έχουμε την εντύπωση ότι ο Θεός δεν θέλει εκδίκηση. Θέλει εκδίκηση, και αλλήμωνο όταν θα επιβάλλει την εκδίκηση του Θεός
αρκεί να τον αφήσουμε στα χέρια του, αντί να τον αφήσουμε την υπόθεση στα χέρια του. Αν την παίρνουμε στα χέρια μας, καλά να πάθουμε. Γι' αυτό ήθελα να πω, να μην περάσει δηλαδή ότι εμείς χριστιανοί ούτε να σκεφτόμαστε να αδικούμεθα, να ταλαιπωρούμεθα και να μην το σκεφτόμαστε καν και να είμαστε κάτω στο άδικο. Άλλωστε οι μάρτυρες, όπως είπα και πριν, στο υπερουράνιο θυσιαστήριο που λέει Αποκάλυψη, και του οποίου οι εικόνες και τύποι είναι αυτά τα θυσιαστήρια, διότι όταν κάνουμε προσκομιδή λέμε και προσάγαγε την πρόθεση αυτή και προσάγαγε αυτήν στο υπερουράνιο θυσιαστήριο. Αυτή η θυσία πάει εκεί. Πάει εκεί, όχι τοπικά, όχι σε χώρο, γιατί δεν υπάρχει χώρος, τροπικά όμως αυτό γίνεται. Επομένως θα ήθελα να πω ότι εκεί οι μάρτυρες, όσοι θυμάστε την Αποκάλυψη, παρακαλούν και λένε πότε θα πάρει την εκδίκησή μας για το αίμα μας, λένε κάτω από το θυσιαστήριο, και όλα τα θυσιαστήρια τα δικά μας έχουν λείψει έναν μαρτύρων, ακριβώς, διότι είναι εικόνες εκείνου του θυσιαστηρίου. Και είπε και λέγει ο Κύριος, όχι ακόμα, θα έρθει η ώρα, γιατί περιμένουμε και τους άλλους που θα έρθουν, τους άλλους μάρτυρες με τη σειρά. Άρα δεν απορρίπτει το αίτημα των μαρτύρων που θέλουν να εκδικηθεί. Προσέξτε όμως, δεν ζητά να την κάνουν αυτή την εκδίκηση. Του λένε εσύ να μας εκδικηθείς. Και του λέει περιμένετε και θα γίνει. Και πολλές φορές έχει γίνει και μπορεί να μην το παρατηρούμε κιόλας. Οι σταυρωτές του Κυρίου όλοι πήγαν κακήν κακός. Ο Πιλάτος, πολλοί, δεν θυμάμαι τώρα τι υπέφερε αυτός ο άνθρωπος και πόσοι άλλοι, αλλά δεν είναι αυτή η σκέψη μας. Μόνο να μην, ας πούμε, καμιά φορά μας πνίγει το δίκαιο και λέμε θα το κάνω, γιατί να μείνει αυτός ατιμόρυτος. Δεν θα μείνει ατιμόρυτος, αρκεί να το αναθέσει στον νομοθέτη, θα το τακτοποιήσει. Άλλωστε η φράση με πνίγει το δίκαιο δεν είναι σωστό, διότι αν εγώ θέλω να εκδικηθώ, ας πούμε, ή ο Θεός να εκδικηθεί, το δίκαιο δεν είναι κάτι κακό και όμως πρέπει να μας πνίγει. Από τη στιγμή που με πνίγει δεν είναι δίκαιο. Καταλάβατε, αυτό θέλω να πω. Εν πάση περιπτώσει, μιλάει όμως για δικαιοσύνη, γι' αυτό αναγκάστηκα να το ξεκαθαρίσω. Οι χριστιανοί θέλουμε την εκδίκηση, διότι αυτό είναι το δίκαιο, αλλά την αναθέτουμε εκεί που πρέπει. Όπως άλλωστε γίνεται και με τους ανθρώπινους νόμους, διότι όλοι λέμε να μην λένε μερικοί θα πάρω το νόμο στα χέρια μου. Αλλήμον όμως, αν ο κάθε ένας, ακόμα και αυτά επειδή πάρει το νόμο στα χέρια του, θα γίνει ό,τι γίνεται στην Αμερική και πολύ χειρότερα. Ζούγκλα και ποτέ δεν θα αποδοθεί δίκαιο. Εν πάση περιπτώσει, ας φύγουμε από αυτό. Τώρα, ο ένατος μακαρισμός δεν αφορά την προ-Χριστού ανθρωπότητα, όπως είπαμε. Αφορά τη νέα τάξη πραγμάτων, την πραγματική νέα τάξη πραγμάτων που έφερε στη γη ο Χριστός, η Εκκλησία, το 33 μάλιστα μετά Χριστόν. Είναι δηλαδή η εγκαθίδρυση επί της γης του προγεφυρώματος της Εκκλησίας, δηλαδή του σώματος του Χριστού. Και ίσως μερικοί, όχι ότι έχουν δίκιο, αλλά αν το βλέπουν σαν εξωγήινο πράγμα το Χριστό και την Εκκλησία, κατά κάποιο τρόπο υποψιάζονται την αλήθεια, διότι ο Κύριος δεν ήρθε εδώ στη γη, δεν είναι από τη γη εδώ, ήρθε, μόνο που δεν ήρθε από το σύμπαν, τα αστέρια και αυτές τις εφλαμάρες που λένε, αλλά ήρθε δια Πνεύματος Αγίου στην Κυρία της Υπηρεγίας στον τόπο. Πάντως δεν είναι του κόσμου τούτου, εξωγήινος είναι και οι δικοί του δεν ανήκουν σε αυτόν τον κόσμο. Επομένως, ας πούμε, αν το πάρουμε σαν αλληγορικό, έχουν και ένα δίκιο, αλλά δεν είναι όπως το φαντάζονται. Πάντως, όταν έγινε η εγκαθίδρυση της Εκκλησίας, της Βασιλείας του εδώ στη γη, επειδή ήταν η κοσμοκρατορία του διαβόλου, του εχθρού δηλαδή της Εκκλησίας, δεν μπορούσε να γίνει ανώδυνα. Και είχα δει προχθές ένα παράδειγμα, παραδείγμα και τώρα, όταν ο Χίτλερ κατήχε όλη την Ευρώπη και εισηγούσαν οι πάντες, έπρεπε να πολεμηθεί. Πώς πολεμήθηκε? Έγινε μια απόφαση. Στην Ορμανδία ένα προγεφύρωμα. Λύσαξε αυτός βέβαια να το καταστρέψει, δεν τα κατάφερε και από εκεί έγινε ό,τι έγινε. Πουθενά όμως δεν ήταν ευπρόσδεκτοι στην επικράτεια του Χίτλερ οι στρατιώτες, του δυτικού κόσμου. Έτσι και εδώ. Εφόσον μπήκε σε μια επικράτεια εχθρική, δεν περιμένει κανείς ότι η Εκκλησία θα είναι καλόδεκτη από τον κόσμο, από το κράτος του Σατανά. Είναι φυσικό να έχει αντιδράσεις και αυτό λέει αυτός ο μακαρισμός. Είσαστε καλότυχοι εάν αντιδράσουν, πώς το λέει εκεί,
μακάρι όταν ονειδήσουν εμάς, αν σας βρίσουνε, να είστε ευτυχισμένοι. Γιατί να ευτυχισμένοι να με βρίζουνε? Γιατί είναι απόδειξη ότι εσύ δεν είσαι από αυτούς εδώ, γι' αυτό και σε κυνηγάνε. Είναι δηλαδή ένδειξη ότι δεν ανήκει σε αυτόν τον κόσμο. Και διώξωση μας και ύποση πάνω πονηρό ρήμα κασιμών, ψευδόμενοι όμως είναι και νομούν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό θα ήθελα να δούμε τώρα, τους διωγμούς και όσα αναφέρει αυτός ο μακαρισμός. Επειδή δηλαδή η εγκαθίδρυση της Εκκλησίας, ξεκινώντας από το υπερόν της Ιερουσαλήμ εκεί, έφερε την υψίστη δικαιοσύνη εδώ στη γη, δηλαδή τη Θεία Δικαιοσύνη, η οποία μέχρι τότε ήταν άγνωστος εδώ στη γη, γι' αυτό και έφερε τις ισχυρότερες αντιστάσεις των αδίκων κατά αυτής. Πρώτα που αναφέρει αντίδραση ήταν η πιο ήπια οι ονειδισμοί. Λέει λοιπόν ο μακαρισμός, θα το δούμε σε λεπτομέρειες. Όταν ονειδήσωσιν ημάς, όταν ονειδήσωσιν ημάς, τι θα πει? Θα πει ότι οι ονειδισμοί δηλαδή είναι οι κατηγορίες, οι ηρωνίες, τα πειράγματα, ξέρω εγώ, όλα αυτά τα πρώτα που γίνονται εναντίον μας για να μας κάνουν κακό. Οι ηρωνίες, οι ονειδισμοί αυτοί κάτω των χριστιανών είναι πολύ γνωστοί. Ας αναφέρουμε μερικά παραδείγματα. Ήδη τους Αποστόλους τους ονόμαζαν, όταν κατέβηκαν από το υπερό, τους ονόμαζαν μεθυσμένους που δεν ξέρουν τι λένε, γλέφκους με μεστομένοι. Έτσι αντέδρασε αμέσως ο κόσμος. Αυτοί είναι μεθυσμένοι και ήταν πρωί. Τους χριστιανούς τους λένε και μας λένε χαζούς, ονειδισμός είναι, μωρούς, αγαθούτσικους, δυσκόληπτους, χωρίς βέβαια να λέμε ότι δεν υπάρχουν και δυσκόληπτοι, αλλά γενικά λένε ο κόσμος εμάς δυσκόληπτους, μας λένε υποκριτές, ιησουίτες, πονηρούς, εκμεταλλευτές, πνευματικά καθυστερημένους. Αυτός είναι καλούς αγαθούτσικους, είναι χριστιανός. Δηλαδή έφτασαν βέβαια και τα κατεστημένα όπως του Στάλιν να μας ονομάζουν, του Μάρξ, όπιον του λαού, ότι είμαστε το ναρκωτικό του κόσμου. Ακόμα έφτασαν στο σημείο να ονομάσουν τους χριστιανούς και ανθρωποφάγους, στα πρώτα βέβαια χρόνια του χριστιανισμού, ότι δηλαδή οι χριστιανοί παρέθεταν θιέστια δείπνα. Βέβαια θα μιλήσουμε πιο κάτω τι είναι αυτά τα θιέστια δείπνα, επειδή ίσως πολλοί να μην τα έχουν πρόσφατα για να ξέρουν τι ακριβώς είναι αυτά, και εγώ ούτε εγώ τα ήξερα, αναγκάστηκα να ψάξω για να δω τι είναι τα θιέστια δείπνα για τα οποία κατηγορούσαν την Εκκλησία. Αυτή η τρομερή ηρωνία για την οποία προειδοποιεί ο μακαρισμός ενίγησε πολλές φορές γενικά η ηρωνία καταστρεπτικά σε εμάς, τους ολιγόπους που μας έκανε ψευδοειδείς. Φοβόμαστε ποιος μας βλέπει και το νύχιο μας ακόμα για να κάνουμε έστω και το σημείο του σταυρού, είτε στο δρόμο είτε στο εστιατόριο, και το έχουμε ζήσει όλοι, είτε στην εργασία είτε στην καφετέρια κλπ. Είναι εκείνο που είπε μη χριστιανός βέβαια ο Μάο Τσετούγκ, ενέργησα χάρτινη τίγρης, ενώ δεν είναι τίποτα η ηρωνία, ο ονειδισμός εμάς μας τρομάζει και έχει και μας τρομοκρατεί και έχει και αποτελέσματα. Εν πάση περιπτώσει, ας δούμε τώρα, μια και το είπα και έχουμε χρόνο, να δούμε τι είναι αυτά τα θιέστια δείπνα, ακόμα και οι διπόδιες μίξεις για τις οποίες κατηγόρησαν τους χριστιανούς, τους πρώτους χριστιανούς, με σκοπό βέβαια να τους μειώσουν. Δεν ήταν ακόμα διωγμοί αυτοί στην πράξη, αλλά ήταν ονειδισμοί και κατηγορίες. Όταν ονειδείς, μάλιστα. Έπειτα προχωρεί ο Κύριος και λέει και διώξωσιν ημάς. Θα έχουμε και διωγμούς μετά τους ονειδισμούς, τις ηρωνίες, τις κατακρίσεις και γενικά όλα αυτά, θα έχουμε και διώξωσιν ημάς. Έτσι θα γίνει, διότι είστε ξένο σώμα μέσα στην κοσμοκρατορία. Τον κοσμοκράτορα
του κόσμου, του αιώνος ούτως, δεν το λέει ο Απόστολος Παύλος. Και πραγματικά ήταν κοσμοκράτορας, κοντεύει τώρα να ξαναγίνει κοσμοκράτορας με την στάση ημών των χριστιανών, την ψοφοδεή, όπως την είπαμε, και τη μη γνήσια. Εν πάση περιπτώσει, που σε πολλά μέρη είναι. Η διωγμή λοιπόν κατά των πιστών είναι πολύ γνωστή από τους τρεις πρώτους χριστιανικούς αιώνας: οι προφυλακισμοί, οι φυλακές, οι λιθοβολισμοί, οι ξυλοδαρμοί, οι τραυματισμοί, τα βραστά καζάνια με την πίσω κτλ. Ακόμα και τα μαρτύρια των εκτελέσεων με τους πιο σκληρούς τρόπους, που τα περιγράφουν πολύ καλά τα συναξάρια των πρώτων των Αγίων μας της εποχής εκείνης, αλλά και μετέπειτα με τους νεομάρτυρες. Αλλά και σήμερα δεν λείπουν οι διωγμοί. Παρόλο ότι ζούμε σε χριστιανικό κόσμο, σε χριστιανική Ευρώπη, οι μικροδιωγμοί, οι κακίες, οι ζημιές που μας κάνουν πολλές φορές δίχως λόγο, οι λαιλασίες, τα σκουπίδια που μας βάλουν μες στην πόρτα μας και εμείς τα σκουπίζουμε και τα ξαναφέρνουν, μικροδιωγμοί, αλλά είναι στο ίδιο στυλ. Τα σαπούνια καμιά φορά που μας ρίχνουν στην πόρτα με τις καρφίτσες μέσα, με τις τρίχες, με όλα αυτά, τα λάδια, είναι διωγμοί που γίνονται και σήμερα. Και το χειρότερο απ' όλα είναι η ψυχική διωγμή, η ψυχολογική διωγμή, τα ψυχικά μαρτύρια, όπως θα λέγαμε. Θα έλεγε κανείς αυτό που λέει στη συνέχεια: και ύποση παν πονηρό ρήμα καθημών. Οι συκοφαντίες περίπου και οι ψεύτικες, ας πούμε, κατηγορίες είναι τα πονηρά ρήματα για τα οποία μιλάει ο Κύριος εδώ, τα οποία είναι εναντίον μας, καθημών με ύψος, εναντίον σας λέει, αλλά τα οποία πρέπει να είναι ψεύτικα, να μην είναι αληθινά, ψευδόμενοι. Και η αιτία που θα σας συκοφαντούν δεν θα είναι τίποτα άλλο παρά εγώ, ένα και ένα μου. Άλλες συκοφαντίες είναι για συμφέροντα, για να πάρουν την επιχείρηση ενός του άλλου, για να διαλύσουν κάποιο αντρόγυνο, να έχουν κάποια γήινα άνομα συμφέροντα, αλλά περισσότερο όμως σε αυτά υπάρχονται στους άλλους τους μακαρισμούς. Σε αυτό το μακαρισμό είναι εκείνα που λέγονται χωρίς κανένα άλλο λόγο και χωρίς κανένα συμφέρον, ακριβώς μόνο και μόνο ένα και του Χριστού, γιατί είμαστε χριστιανοί. Η ψυχική λοιπόν διωγμή, τα ψυχολογικά, ας πούμε, μαρτύρια, τα ψυχικά, είναι βαρύτερα από τα σωματικά, διότι όσο και αν ένα μαρτύριο σωματικό μπορεί να βασανίσει κάποιον ή και να το φέρει και στο θάνατο, θα κρατήσει μερικές ώρες, μια μέρα, δύο. Ένα ψυχολογικό μαρτύριο μπορεί να κρατήσει όλη τη ζωή και να διαλύσει έναν άνθρωπο, να τον φέρει στην αυτοκτονία. Γι' αυτό τα ψυχικά μαρτύρια, ψυχικούς διωγμούς τους βάλει χωριστά ο μακαρισμός. Τους λέει πονηρά ρήματα, δηλαδή ψεύτικα λόγια εναντίον σας εξαιτίας εμού. Ήδη από τους πρώτους χρόνους είπα προηγουμένως ότι υπήρξε αυτή η ψυχολογική πίεση. Κατηγόρησε δηλαδή τους χριστιανούς ότι έκαναν θιέστια δείπνα. Το είπα πριν, θα το παραφέρω για να το δούμε τι είναι αυτά, για να πάρουμε μια ιδέα δηλαδή. Μια και εγώ πήγα και τα βρήκα, δεν τα έξερα ότι κάτι κακό είναι, αλλά τι ακριβώς το βρήκα, ας το πω, να το πούμε τώρα εδώ για να το ξεκαθαρίσουμε. Για αυτούς λοιπόν που δεν το γνωρίζουν, αναφέρω τα εξής. Θιέστια δείπνα εκάλουν οι ειδωλολάτρες των πρώτων χριστιανικών αιώνων τις νομιζόμενες ανθρωποφαγίες των χριστιανών. Από πού όμως πήρε αυτό το πράγμα? Χρησιμοποίησαν δηλαδή πονηρά ρήματα παρμένα από την ειδωλολατρική ιστορία και μάλιστα μεταξύ ιστορίας και μυθολογίας. Τα μεν θιέστια δείπνα είναι ιστορικά αλλά με πολλά μυθολογικά μέσα. Οι δε διπόδιες μίξεις για τις οποίες κατηγορούσαν πάλι τους χριστιανούς είναι στη μυθολογία, στην εποχή του Ιδρύποδος, της Φυγγός, στη Θήβα κτλ. Ας τα δούμε λίγο τώρα αναλυτικά. Τα θιέστια δείπνα βγήκανε από μια ιστορία και μυθολογία ανακατεμένη από μια σειρά ατελευτήτων αδελφοκτονιών στην ίδια δυναστεία οικογένεια, αιμομιξιών, δολοφονιών, μοιχιών, μητροκτονιών και ποικίλων άλλων εγκλημάτων, που τα σφέρματα των πληροφοριών ξεκινούν από τον Όμηρο, από την Ιλιάδα, δηλαδή εκεί κάνει υπενιγμούς ο Όμηρος τόσο για το ένα και το άλλο,
στην Ιλιάδα στο Β108 αναφέρεται κάτι υπενιγμή. Από τα πολλά λοιπόν αυτά που είπα που ψάξανε οι ιδωλάτρες για να κατηγορήσουν τους χριστιανούς, ένα δείγμα είναι αυτό που λέμε για το θιέστη. Λοιπόν, διάβασα εγώ και θα λέω και εσάς ότι οι δύο αδελφοί ή του Πέλοπος, προ του Ομήρου ακόμα, προ της Ιλιάδος, ο Θιέστης και ο Ατρεύς εμισούντο θανασίμως, σαν αδέλφια θα λέγαμε. Καμιά φορά λέμε ότι αγαπιόνται σαν αδέλφια, αλλά συνήθως πολλές φορές μισούνται σαν αδέλφια. Και το μεγάλο μίσος μεταξύ αδελφών πάντοτε. Και υπήρχε από τότε. Ψάξανε λοιπόν αυτοί και βρήκανε το πιο μεγάλο μίσος που υπήρχε στην ιστορία και μυθολογία ανακατεμένα μεταξύ του Θιέστη και του Ατρέως, οι οποίοι ήταν παιδιά του Πέλοπος, της δυναστείας των Πελοπηδών στις Μικίνες, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Ο Θιέστης λοιπόν κατρέπει εμισούντο θανασίμως. Ο δε Θιέστης, επιστρέφοντας στις Μικίνες για να συμφιλιωθεί με τον Ατρέα, τον κάλεσε ύπουλα ο Ατρεύς, ο αδελφός του που ήταν στις Μικίνες. Βασιλική οικογένεια ήταν και πρόκειται να πάρουν το θρόνο των Μικινών. Τον καλεί λοιπόν για να συμφιλιωθούν. Και τώρα ο Ατρεύς που κάλεσε τον αδελφό του για να συμφιλιωθούν κάθισε ο Ατρεύς λοιπόν ύπουλα φερόμενος τον κάλεσε να συμφιλιωθούν σε ένα δείπνο, φυσικά με κρέας, γιατί το κρέας είναι το πιο εκλεκτό στα συμπόσια και στα δείπνα, με το οποίο θα συμφιλιωνόταν με τον αδελφό του το Θιέστη. Αλλά τόσο ήταν το μίσος ώστε διέταξε να παρασκευαστεί αυτό το δείπνο, αυτά τα φαγητά από τις άρκες των ιών του Θιέστου, δηλαδή του Ταντάλου και του Κλεισθένους. Είχε συλλάβει τα παιδιά του πριν γυρίσει ο πατέρας με εκείνα να συμφιλιωθούν, τα είχε σφάξει και τα είχε μαγειρέψει και τα είχε φτιάξει εκλεκτό φαγητό, το οποίο παρέθεσε στον πατέρα τους, τον Θιέστη. Αυτό ψάξαν και βρήκανε για να κατηγορήσουν τους χριστιανούς, και από αυτό ονομάστηκε και Θιέστιο το δείπνο που έγινε εκείνο το βράδυ. Από τις άρκες λοιπόν των ιών. Τη συνέχεια όμως ο Θιέστης, όταν κατάλαβε και έμαθε τι είχε γίνει, εκδικήθηκε και φώνευσε τον Ατρέα, τον αδελφό του, ο οποίος παρέθεσε αυτό το γιο, τον εξετέλεσε, τον φώνευσε, και το μίσος συνεχίστηκε ότι ο γιος του Θιέστη, ο Αίγιστος, δολοφονεί το γιο του Ατρέα, τον Αγαμέμνονα, όπως ξέρουμε εκεί από την Ιλιάδα. Ο δε γιος του Αγαμέμνονα, ο Ορέστης, σκότωσε τον Αίγιστο, δηλαδή δολοφονία στη δολοφονία κτλ. Είναι πολλά άλλα μέσα, αλλά δεν είναι τώρα να κάνουμε όλη αυτή την ανάλυση. Απλώς λέγω γιατί ονομάστηκε το δείπνο Θιέστιο. Λοιπόν, οι ειδωλάτες τώρα το πήραν αυτό από εκεί, από την ιστορία τους, τη χειρότερη, από τα χειρότερα που βρήκανε, με το μίσος που είχαν να κατηγορήσουν τους χριστιανούς, και είπανε ότι οι χριστιανοί κάνουν θιέστια δείπνα. Δηλαδή, επειδή τότε ήταν οι διωγμοί και οι χριστιανοί έκαναν το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας κρυφά στις κατακόμβες και δεν επετρέπεται, γίνονται φρούρησης πολύ προσεκτική και δεν μπαίναν οι ειδωλάτρες μέσα, γιατί και στις πόρτες ήταν φρουροί, αλλά και όταν μπαίναν μέσα στις κατακόμβες, αν δεν ήταν από εκεί, τα χάνανε και χανόσονται μέσα εκεί στους διαδρόμους. Έπρεπε να είναι ειδικός να τις οδηγήσει, δεν ξέρανε ακριβώς τι γίνεται. Άκουαν όμως και μάθαιναν και από εξομότες χριστιανούς και από άλλους ότι εκεί μιλούσαν για φάγωμα σαρκός. Αν σου λέει τρώνε σάρκες, άρα και ο Θιέστης, ο Ατρεύς το ίδιο έκανε, τάισε με σάρκες τον αδερφό του, ο Ατρεύς τον Θιέστη. Άκουγαν λοιπόν και διότι το λάβετε φάγετε, τούτο με εστί το σώμα, πίετε εξ αυτού πάντες τούτον το αίμα, πίνουν το αίμα, τις σκοτώνουν, λέει, τρώνε τα σώματα και πίνουν τα αίματα. Και άκουγαν και το άλλο, ο τρόγων μου τη σάρκα και πίνουν μου το αίμα, αυτό τους έφτανε για να δημιουργήσουν τη συκοφαντία ότι οι πρώτοι χριστιανοί έκαναν τα θιέστια δείπνα. Θιέστια λοιπόν δείπνα, κατά την εγκυκλοπαίδεια, η φράση προήλθε
εκ της γνωστής παραδόσεως του Ασπόνδου αμοιβαίου μίσους των αδελφών Ατρέως και θείας του, κατά την οποία ο Ατρέως, υποδεχόμενος τον επανελθόντα εις Μικίνας αδελφών του Θιέστη, με την απόφαση να συμβουλιωθεί προς αυτόν, παρέθεσε ως φαγητό κατά το δείπνο τους μαγειρευμένες σάρκας του ονειών του, του Θιέστου, του Ταντάλου και του Κλεισέντου. Και έτσι συκοφάτησαν την Εκκλησία για το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Και για να το ολοκληρώσουν τη συκοφαντία, γιατί δεν τους ικανοποίησε φαίνεται, είπαν ότι μετά από αυτά τα ανθρωποφαγικά, τα θιέστια δείπνα, έκαναν και ειδipώδιες μίξεις. Πήγαν και βρήκαν δηλαδή την ιστορία του ειδίποδα και την εκκόλλησαν και αυτοί στους χριστιανούς. Ότι δεν τους έφτανε που τρώγαν σάρκες, αλλά μετά κάνανε και τέτοια πράγματα. Τώρα τι είναι οι ειδipώδιες μίξεις, ίσως το ξέρουμε, ίσως δεν το ξέρουμε, εγώ το είχα ξεχάσει, το είχα διαβάσει κάποτε συγκεκριμένα. Τώρα λοιπόν μπορώ να σας πω πόση κακία είχαν για να το πούν και αυτό. Όπως ξέρετε, η ιστορία του ειδίποδα δεν συμβαίνει στις Μικίνες, αλλά στη Θήβα. Ήταν από τη δυναστεία των Τανταλιδών, μυθική δυναστεία βέβαια, είχε και σπέρματα πραγματικότητας, αλλά είχαν μεταφερθεί σαν μύθος. Εκεί λοιπόν στη Θήβα υπήρχε η Σφίγγα, το τέρας εκείνο που ξέρουμε, μυθολογικό τέρας, δεν υπήρχε στην πραγματικότητα, μιας γυναίκας η οποία είχε κεφαλή και σώμα στήθος γυναικός, είχε φτερά και σώμα ορναίου, πτηνού και ουρά λέοντος. Και αυτή ήταν εκεί απ' έξω σε ένα σημείο που λέγεται έξω από τις Θήβες, λέγεται το Φικιάμ, εκεί λοιπόν καθόταν αυτή και είχε πάρει από τις μουσες και έλεγε ένα ένιγμα που το ξέρουμε όλοι, ποιο είναι δίπουν, τετράπουν, δίπουν, τρίπουν κτλ. Πότε γίνεται τετράποδο, πότε γίνεται δίποδο, πότε γίνεται τρίποδο, και όσοι δεν το εξηγούσαν βέβαια, το ξέρετε, το λέω σύντομα, τους κατεβρόχτιζε, τους κατασπάρε και τους έτρωγε, λέει, αυτό το τέρας. Και είχε πει ο Κρέον τότε ότι όποιος το λύσει αυτό το ένιγμα, και υπήρχε χρησμός ότι όταν κάποιος λύσει το ένιγμα θα αυτοκτονήσει η Σφίγγα, θα του δώσω την αδελφή μου ως γυναίκα, την Ιωκάστη. Λοιπόν, ο Ειδίπους τώρα πώς βρέθηκε εκεί, γιατί αυτός έλυσε προς το ένιγμα και αυτοκτόνησε η Σφίγγα, και έτσι δεν μπορούμε να ψάξουμε αν υπήρχε ή δεν υπήρχε. Υπάρχει μόνο στην Αίγυπτο σαν πυραμίδα εκεί. Εν πάση περιπτώσει, ο Ειδίπους όμως τι σχέση έχει με τις ειδipώδιες μίξεις? Το είπα αυτό για να μπορούμε μετά. Ο Ειδίπους λοιπόν ήταν γιος του Λαΐου, βασιλιά της Θήβας, που είχε παντρευτεί την Ιωκάστη και εξ αυτής συνέλαβε τον Ειδίποδα σαν βρέφος μέσα στην κοιλιά της. Εκεί ήρθε ένας χρησμός που είπε ότι αυτό το παιδί που βρίσκεται τώρα και εφορείται θα σκοτώσει τον πατέρα του. Ήταν χρησμός από το Ζωοποιό Μαντίο, και τρομοκρατημένος ο Λάιος, ο πατήρ δηλαδή του ακόμα μέσα στην κοιλιά Ειδίποδος, έλαβε το χρησμό και παρέδωσε στο δούλο του, μόλις γεννήθηκε το βρέφος που δεν λέγεται ακόμα Ειδίποδος, για το εκθέσει στον Κιθερώνα να το φάνε τα θηρία. Ο δούλος το πήρε το παιδί, ανέβηκε στο βουνό και τον Κιθερώνα έξω από τη Θήβα και κάπου εκεί κοντά, και για να το κρεμάσει και να το φάνε τα θηρία του τρύπησε τα πόδια, έκανε τρύπες, να το δέσει από εκεί σαν τζιγκέλ και το κρέμασε σε ένα δέντρο. Αλλά όταν έφυγε ο δούλος, ένας ποιμένας που είχε τα πρόβατά του το είδε, το λυπήθηκε το παιδάκι, το ξεκρέμασε από εκεί που ήταν, το περιποιήθηκε όπως μπορούσε και το έσωσε. Όταν το έσωσε λοιπόν, δεν το κράτησε, αλλά το έδωσε, πήγε και το παρέδωσε στον βασιλέα της Κορίνθου. Το πήγε μακριά από εκεί στην Κόρινθο, τον Πόλιβον και τη βασίλισσα τη Μερόπη, και αυτοί βέβαια το υιοθέτησαν, το παιδάκι αυτό το μωρό, και από το ότι επειδή ακόμα το πόδι το ένα είχε κάποιο είδημα, κάποιο πρίξιμο, δεν είχε θεραπευτεί και το είχαν δέσει με επίδεσμο ο ποιμένος ώστε να το πάει εκεί, από την περίδεση του ειδήματος του ποδός του το ονόμασε ο Πόλιβος Ειδίποδα. Από εκεί πήρε το όνομα. Λοιπόν, όταν μεγάλωσε ο Ειδίποδας, σε βασιλικά βέβαια τα ανάκτορα της Κορίνθου,
κάποιοι καλοθελητές που τα κάνουν πάντοτε, αυτό να λένε στα υιοθετημένα παιδιά ότι δεν είναι παιδιά του γονέου, τον κάρφωσαν ότι δεν είσαι παιδί του βασιλιά, δεν ξέρει από μίσος, από τι, αλλά είσαι έκθετο, το οποίο σε πήραν και σε υιοθετήσανε. Ξαγριώθηκε βέβαια ο Ιδίπποδας και ήθελε να εξακριβώσει τι συμβαίνει με αυτή την κατάσταση. Σηκώνει λοιπόν και φεύγει από την Κόρινθο, όπως λέγει η μυθολογία, να βρει το μυστικό της υιοθεσίας του και έκανε πορεία προς τους Δελφούς με σκοπό να πάει εκεί στο Μαντίον να του πούνε τίνος είναι παιδί και πώς δόθηκε στον κόσμο, για να εξακριβώσει. Όταν πήγαινε όμως προς τη Θήβα, το λέω αναλυτικά επειδή πολλοί από εμάς δεν το ξέρουμε, εκείνοι που το ξέρουν βέβαια δεν πειράζει να το ξανακούσουν. Λοιπόν, όταν πήγαινε προς τους Δελφούς, πήγαινε και ο πατέρας του, ο Λάιος, με έναν δούλο του, με έναν σωματοφύλακα, και αυτός στο μαντίο των Δελφών προς τους Δελφούς, και συναντήθηκαν στον δρόμο πεζός ο Ιδίπποδας με το αμάξι του, το άρματο ας πούμε, ο Λάιος, ο βασιλιάς, και με τον σωματοφύλακα, το δούλο του. Κάποιοι βρέθηκαν και συναντήθηκαν, λέει, σε μια στενοπό, σε ένα στενό που δεν μπορούσε να χωρέσει και άνθρωπος και αμάξι. Ίσα ίσα παίρνει το αμάξι, εκεί βρέθηκε ο Ιδίπποδας και ο δούλος κατέβηκε και όχι με ωραίο τρόπο, αλλά τον έβρισε ότι τόλμησε να καθίσει μπροστά στο βασιλιά, ξέρω εγώ με τι λόγια, τον εξαγρίωσε και κοίταξε να τον πετάξει έξω από τον δρόμο για να περάσει ο βασιλιάς. Μαθημένος όπου φέρνει ο βασιλιάς να ανοίγουν οι δρόμοι. Αυτό συμβαίνει και σήμερα. Εν πάση περιπτώσει αγρίεψε ο Ιδίπποδας και σκότωσε και τον δούλο με το ραβίδι και τον βασιλιά, τον Λάιο, ο οποίος όμως χωρίς να το ξέρει ήταν ο πατέρας του. Και έτσι πήγε προς τη Θήβα. Όταν έφτασε λοιπόν στη Θήβα, εκεί για να μπει μέσα στην πόλη έπρεπε να περάσει από τη Σφίγγα στη θέση, να δω πώς τη λένε, Χικιάλ, κάπως έτσι λέγεται, εκεί που τη δείχνουν ακόμα, και εκεί του είπε το ένιγμα η Σφίξ και το έλυσε ο Ιδίπποδας πρώτος και της είπε αυτό είναι ο άνθρωπος που όταν είναι μικρό μωρό μπουσουλάει με τα 4, είναι τετράπους, όταν μεγαλώσει και γίνει όριμος άντρας ή γυναίκα πηγαίνει με τα 2 και όταν γεράσει παίρνει και ένα μπαστούνι και πηγαίνει με τα 3. Αυτό λέει είναι το ένιγμα. Μόλις ελήφθηκε αυτό η Σφίξ αυτοκτόνησε, όπως λέει η μυθολογία, και πήγε αυτός προς τον Κρέοντα, το βασιλιά της Θήβας, να πάρει και την αμοιβή του. Η αμοιβή του Κρέοντα ήταν, όπως λέει η μυθολογία, να δώσει την αδελφή του Ιωκάστη στον ήρωα που το γλίτωσε τη Θήβα. Η Ιωκάστη όμως ήταν, η αδελφή του ήταν η γυναίκα του λαού, του βασιλιά, και ήταν η μητέρα του Ιδίπποδα, χωρίς να το ξέρει βέβαια ο Ιδίπποδας, και τον πάντρεψε με αυτήν. Αργότερα όμως, όταν το έμαθε αυτό ο Ιδίπποδας, διότι έπεσε έναν μεγάλο λιμός, λέει, πείνα στη Θήβα και τα λοιπά, ανακατεύτηκαν τα μαντεία και αποκάλυψαν τι είχε κάνει ο Ιδίπποδας, και όταν το έμαθε αυτό, η μεν μητέρα του Ιωκάστη, η οποία ήταν και η γυναίκα του, αυτοκτόνησε, από μόνη της δηλαδή αυτοκτόνησε, ο δε Ιδίπποδας αυτοτυφλώθηκε και τιμώρησε έτσι τον εαυτόν του. Αυτή η μίξη του Ιδίπποδα με τη μητέρα του και οι μίξεις και άλλα που έχει μέσα που δεν τα έπιασε τώρα εδώ, και η πατροκτονία και όλα αυτά, τα ονόμαζαν Ιδιππόδιες μίξεις, και λέγανε ότι οι χριστιανοί μετά από το μεθύσι που τρώγαν τις άρκες, μετά κάνανε και από αυτά τα πράγματα με μιξίες και τέτοια, με βάση το λάβετε, φάγετε κτλ. Βλέπουμε λοιπόν ότι από την πρώτη στιγμή δεν το δέχτηκαν την Εκκλησία και ούτε τη δέχτηκε ακόμα ο κόσμος. Μόνο σαν σεισματική, σαν αιρετική μπορεί να τη δεχτούν. Και είδατε τι έγινε στη Βοσνία και τι έγινε και στη Σερβία και τι θα κάνανε και στη Ρωσία, αν μπορούσαν να το κάνουν, επειδή σαν Ορθόδοξοι δεν δέχεται την Εκκλησία τη σωστή ακόμα ο κόσμος. Ακόμα θεωρείται εχθρικό σώμα, δεν είναι του κόσμου τούτου. Αυτά τα ζούμε και σήμερα. Έτσι λοιπόν η διωγμή που αναφέρεται εδώ είναι ένεκεν εμού, λέγει. Και εδώ θα ήθελα να πω το εξής. Πώς μπορεί η διωγμή να είναι πηγή χαράς για τους χριστιανούς, γιατί λέει χαίρετε και αγαλιάστε όταν θα έχετε τέτοιες βρυσές, τέτοιους προπυλακισμούς, τέτοιους διωγμούς,
τέτοιες συκοφαντίες, πώς μπορεί αυτά να είναι αιτία χαράς, να χαίρεστε ή απλώς να χαίρεστε, αλλά και αγαλίασης, διότι είναι από τα πιο φοβερά, ιδίως τα ψυχολογικά όπως είπαμε, τα πιο φοβερά, και το πιο φοβερό είναι η συκοφαντία. Κορυφαίο μέσα στην εκδίκηση του κόσμου, ή μάλλον στην αντίσταση του κόσμου κατά της Εκκλησίας. Τη χρησιμοποίησαν πολύ, όπως είπα και προηγουμένως, και στη Βοσνία η μεγάλη συκοφαντία εκείνη, όταν και οι μουσουλμάνοι έριξαν τη βόμβα και τα λοιπά στην αγορά των μουσουλμάνων και είπαν ότι την έκαναν οι Σέρβοι, το θυμάστε αυτό, και μετά κι αν αποκαλύφθηκε πέρα βρέκε, δεν τους ένοιαζε, αυτούς αυτοί κάνουν δουλειά τους, και άλλες συκοφαντίες στη Σερβία αργότερα μετά τη Βοσνία, και τι δεν είπαν εναντίον αυτών. Όλα αυτά είναι διότι ήταν Ορθόδοξοι χριστιανοί, και θα τα έκαναν και στη Ρωσία που είναι Ορθόδοξοι, όσο είναι Ορθόδοξοι, αν μπορούσαν. Ήδη έχουν απόψη. Αυτά που γίνονται στην Τσετσενία και από εκεί στον Κάφκασο είναι στόχος να διαλύσουν την Ορθόδοξη τη Ρωσία. Άλλο αν δεν το καταφέρνουν. Αλλά θέλω να πω ότι οι διωγμοί συνεχίζονται. Ο κόσμος δεν αποδέχτηκε ακόμα τη σωστή Εκκλησία. Ούτε και εμάς όσο είμαστε, αν είμαστε σωστοί δεν μας δέχεται. Όσο και αν εδώ ζούμε σε ένα περιβάλλον κάπως καλύτερο στην Ελλάδα. Αλλά εν πάση περιπτώσει νιώσουμε αυτό το διωγμό και προσπαθούμε να κρυβόμαστε. Το χειρότερο που μπορούμε να κάνουμε, να μην εκδηλωνόμαστε φανερά, αντί έχουμε δηλαδή Τετάρτη Παρασκευή σε ένα τραπέζι να μην λέμε ότι νηστεύουμε, οπότε βέβαια δεν φαινόμαστε, κρυβόμαστε, ή αν περνάμε από έναν δρόμο και είναι άλλοι που δεν είναι, ας πούμε, της Εκκλησίας, να μην κάνουμε το σταυρό μας, ή μερικοί το κάνουν κάτω από το σακάκι, ξέρω εγώ, στα εστιατόρια συνήθως και από φοιτητές από όλους που βρίσκονται ξέρουν, δεν τολμούν να κάνουν προσευχή πριν να πάνε και ούτω καθεξής. Δεν είμαστε η Εκκλησία η οποία αξίζει τον κόπο να τη μισήσει ο κόσμος, και γι' αυτό ο κόσμος προοδεύει και εμείς συγκεκρινόμαστε. Και όσο μας είναι κάποτε να καταλάβουμε ότι πρέπει να τους δεχόμαστε τους διωγμούς και να μην τους φοβόμαστε και να χαιρόμαστε όταν συμβαίνουν αυτά. Και θα ήθελα να πω δύο λόγια για τη συκοφαντία. Η συκοφαντία στις ανθρώπινες σχέσεις, και όταν γίνεται για τα ανθρώπινα συμφέροντα, είναι το πιο συχαμερό πράγμα που μπορεί να γίνει, και ανδρόπλο για την επίτευξη του σκοπού, είτε είναι συμφέρον οικονομικό είτε συμφέρον ακολασίας, και εγώ πέφτει η συκοφαντία να δημιουργήσει αντρόγυνα, να καταστρέψει συνοικίες κτλ. Η συκοφαντία και τότε είναι το χειρότερο όπλο που μπορεί να χρησιμοποιηθεί, είναι συχαμερό, αλλά έχει κάποια δικαιολογία, κάποια λογική, ότι κάτι θέλουν να πετύχουν αυτοί οι άνθρωποι, έστω και με αυτή τη συχαμερή συκοφαντία. Όταν όμως χρησιμοποιείται χωρίς κανένα όφελος, αλλά μόνο και μόνο ένεκεν του Χριστού, τι να πούμε τώρα, είναι καθαρά σατανικό. Το να συκοφαντείς κάποιον να βρεις κάτι, το καταλαβαίνω. Το συκοφαντείς ένα χριστιανό που καλό σου κάνει και καλό θα σου κάνει, αλλά εσύ το αποδίδεις, αυτό είναι καθαρά σατανικό. Και γι' αυτό λέμε ότι η συκοφαντία είναι το χειρότερο όπλο του κόσμου κατά των πιστών, διότι γίνεται κατά παράλογο τρόπο. Και αυτή τη συκοφαντία τη χρησιμοποίησε πρώτος ο Σατανάς, είμαι πρώτος διδάξας, εναντίον του Θεού, την Εδέμ. Δεν συκοφάντησε το Θεό ότι είναι ζηλιάρης, ζηλόφωνος και δεν θέλει τον άνθρωπο να σηκώσει κεφάλι, και τόλμησε η Εύα και ο Αδάμ να σκεφτούν ότι θα κάνουν κατάληψη στον παράδεισο όπως γίνεται σήμερα στα σχολεία για το δίκαιο, θέλανε, κατά κάποιο τρόπο αυτό γινότανε. Όταν έλεγαν, όταν τους είπε ο Θεός, σε ζηλεύει. Ή ξέρει, λέει, ότι θα γινώσετε αθάνατοι, θα γινώσετε θεοί, και δεν το θέλει. Και γι' αυτό σας αφήνει να φάτε από εκείνο, και αποπαράστηκε η Εύα, και μετά αυτοί να κάνουν να φάνε τον καρπό και να κάνουν κατάληψη με το μυαλό τους βέβαια στον παράδεισο. Ήταν συκοφάντης λοιπόν. Ο πρώτος συκοφάντης ήταν ο διάβολος κατά του Θεού, και ή του διαβόλου ή τα μαθητούδια του τη χρησιμοποιούν από τότε και κατά του Κυρίου και του Χριστού αυτού και των χριστιανών. Αδιάπτωτα βέβαια, δεν έχει υποχωρήσει καθόλου, αλλά
οι χριστιανοί, όταν είμαστε και όσο είμαστε σωστοί χριστιανοί, έχουμε και την δύναμη και τη χάρη να την υπερβούμε αυτή τη συκοφαντία και να μην μας πειράξει. Όχι μόνο να μην θυμώσουμε, άλλωστε όπως ξέρετε τα καλύτερα στεφάνια που απονέμει ο Χριστός είναι στους ομολογητάς και στους πιστούς που συκοφαντούνται, αρκεί οι συκοφαντίες να είναι ψεύτικες, διότι τα καλύτερα στεφάνια, τα 24 καράτια ας πούμε, δεν είναι από τα καλά έργα που κάνει κάποιος ή εμείς, ή από τα λόγια, από τα έργα της αγάπης, τα οποία είναι και αυτά καλά, αλλά δεν είναι 24 καρατίων. Έχουν μέσα εγωισμό λίγο, έχουν λίγο συμφεροντολογία, έχουν μερικά, δεν είναι καθαρό χρυσός, αλλά όταν υπομένει η συκοφαντία που δεν κερδίζεις τίποτα, εδώ φαίνεται ότι πραγματικά είσαι του Χριστού, διότι εφαρμόζεις τον ένα το μακαρισμό. Και επομένως εκεί το στεφάνι που παίρνεις όταν υπομένεις τη συκοφαντία και όχι μόνο δεν σκάς και δεν στενοχωριέσαι, αλλά χαίρεσαι, την υπερβαίνεις και χαίρεσαι, κάνεις υπέρβαση, αυτό πρέπει να μας βοηθάει να ξεπερνούμε την δίκαιη αγανάκτηση, ας πούμε, όταν μας συκοφαντούν, και να βγαίνουμε από πάνω και να την αντιμετωπίζουμε με υπέρβαση, όπως θα τη λέγαμε σήμερα. Διότι όπως είπε κάποιος, δεν το ξέρω το όνομά του να σου πω, ανόητος είναι ο άνθρωπος που δεν μπορεί να θυμώσει. Δηλαδή πρέπει να θυμώνουμε κάποτε. Πού να θυμώσει? Κατά του σατανά και κατά της αμαρτίας. Συνετός όμως και μυαλωμένος είναι ο άνθρωπος που δεν θέλει να θυμώσει κατά του πλησίον του, δηλαδή κατά του αμαρτωλού, έστω και αν είναι και την εκδίκηση να αφήνει στο Θεό. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν θα οργιστούμε, θα οργιστούμε εκεί που πρέπει. Αν δεν μπορούμε εκεί που πρέπει να οργιστούμε, στην αμαρτία, στις κακές πράξεις και όχι στον άνθρωπο, τότε είμαστε ανόητοι και ανήπαινοι. Αν όμως οργιστούμε εκεί που δεν πρέπει, κατά του αμαρτωλού ή κατά αυτού που μας βλάπτει, τότε δεν είμαστε συνετοί. Ο συνετός τα αποφεύγει αυτά τα πράγματα. Είναι στην πράξη η εφαρμογή αυτό που λέει. Έτσι λοιπόν μας λέγει ότι με όλα αυτά, όταν τα υπερβαίνει ο χριστιανός και είναι σωστός, όπως είπαμε, να θυμώνει όταν πρέπει κατά της αμαρτίας, του διαβόλου κτλ, αλλά όχι κατά του αμαρτωλού, να μην είναι δηλαδή ανόητος, αλλά να είναι συνετός, όπως λέγει ο Παύλος, οργίζεστε και μη αμαρτάνετε. Αυτό είναι ρίση μέσα στις επιστολές. Οργίζεστε εκεί που πρέπει, αλλά όταν πρόκειται να αμαρτήσετε κατά του αδελφού, σταματάτε την οργή. Μη παραγγισές, το λέει ο λογισμός, στην οργή μας να μην δει ο ήλιος κτλ. Τέτοιος λοιπόν ο σωστός χριστιανός. Οργίζεται εκεί που πρέπει και όπου δεν αμαρτάνει, και δεν οργίζεται, έχει τη δύναμη να μην οργίζεται εκεί που δεν πρέπει να οργιστεί και να φύγει από τη θέση του, από τα ρούχα. Και έτσι λοιπόν, τελειώνοντας αυτά που είπε ο Κύριος και ειδικά τον τελευταίο μακαρισμό, τον ένατο, που είναι αφορά εμάς εδώ τους χριστιανούς, μόνον της Εκκλησίας του. Όλα τα άλλα είναι για όλο τον κόσμο, αφορούν και τους προ και τους εκτό. Αυτός δεν υπήρχε στη γη πριν έρθει ο Χριστός και μόνο στην Εκκλησία αναφέρεται αυτός ο μακαρισμός των διωγμών. Ένα και νεμού, είναι καθαρό αυτό που λέει, ένα και του Χριστού. Με αυτή λοιπόν τη σκέψη ότι ο Χριστός είναι σε θέση την ταλαιπωρία των διωγμών, τη στενοχώρια, την πίεση που μας έρχεται να τη μετατρέψει σε χαρά και αγαλίαση, και το έχουν αποδείξει βέβαια περίτρανα οι Άγιοι, αλλά και εμείς καμιά φορά όταν ξεπεράσουμε μια τέτοια δυσκολία και δεν δράσουμε αμαρτωλά, ύστερα από λίγο το νιώθουμε κάποια χαρά, κάτι που δεν ξέρουμε από πού προέρχεται. Και μόνο τη σκέψη ότι τα καλύτερα στεφάνια που απονέμει ο Χριστός είναι στις περιπτώσεις αυτές, η χαρά των μακαρισμών. Πάντως όμως όταν ζούμε τους μακαρισμούς, διότι οι μακαρισμοί είναι αυτά που έγραψε ο μακαρισμός ο Κύριος μας είναι εμείς και ο Χριστός, δεν είναι εμείς και ο κόσμος. Από την επόμενη φορά θα περάσουμε τη θέση του χριστιανού μες στον κόσμο, δηλαδή το εμείς και ο κόσμος λέει ο Ματθαίος μετά από αυτό, αλλά σε αυτό εδώ είναι εμείς και ο Χριστός, δεν έχει καμία θέση μέσα στους μακαρισμούς ο κόσμος, που οι οποίοι τελειώνουν βέβαια σήμερα. Λοιπόν, και
μόνο με τη χαρά, η λογική εξήγηση είναι όταν χαιρόμαστε για τα στεφάνια που κερδίζει κανείς, αν υπομείνει ένα διωγμό, μια συκοφαντία κτλ. Και δεν αμαρτήσει. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις όπως και με λύπη. Καμιά φορά αισθάνομαστε μια ανεξήγητη λύπη, μια φοβία τι θα γίνει αύριο, χωρίς κανένα λόγο, και ψάχνουμε να βρούμε την αιτία και δεν τη βρίσκουμε. Γιατί να νιώθω έτσι, γιατί να μας πιάνει λοιπόν μια μελαγχολία, μια φοβία για το μέλλον μας, χωρίς να υπάρχει κανένας λόγος, ψάχνουμε και δεν βρίσκουμε. Αυτή προέρχεται από την ολιγοπιστία μας βέβαια, μόνο από εκεί. Από την άλλη μεριά, στο ίδιο στυλ νιώθουμε κάποτε και μια χαρά, μια ας πούμε ευφροσύνη, και δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Μα γιατί εγώ είμαι χαρούμενος τώρα, τι μου συμβαίνει? Δεν είχα τίποτα καλό, δεν είχα κάτι φανερό, ξέρω εγώ. Είναι η χαρά το ότι είμαστε μέσα καλυμμένοι από τους μακαρισμούς που λέει μακάρι για το α, για το β, για το γ. Είναι χαρά που δεν την πιάνει η λογική, δεν υπάρχει κανένας λόγος, και όμως είναι και στις πράξεις των Αποστόλων και στο συναξάρια βρίσκουμε τέτοιες καταστάσεις χαράς και αγαλιάσεως, όπως λέει: χαίρετε και αγαλιάστε όσοι ζείτε με τους μακαρισμούς, ότι ο μισθός ημών, η αγαθή συνείδηση, αυτός είναι ο μισθός, είναι πολλής εν της ουρανής. Δηλαδή η συνείδησή μας είναι ο μισθός μας, και όσο πιο η συνείδησή μας είναι καθαρή, τόσο πιο μεγάλη θα είναι και η αγαλίαση στην αιωνιότητα. Ο μισθός δηλαδή είναι η ισχυρή, πιο ανεβασμένη συνείδηση. Αυτό μπορούμε να πούμε, διότι δεν ξέρουμε τι γίνεται στην άλλη ζωή. Ούτε υπάρχει λόγος, ούτε μπορεί κανείς να μας πει. Όσο καταλαβαίνει το παιδί που είναι στην κοιλιά της μάνας του, τη μόνη χαρά του είναι που τη κολυμπάει μέσα εκεί σε μια καλή θερμοκρασία και έχει όλη την νοημοσύνη που χρειάζεται, αλλά δεν έχει να καταλάβει τα μεγαλεία του έξω κόσμου. Πώς να το εξηγήσεις? Όσο λοιπόν αυτό, όταν είμαστε, δεν ξέρουμε τι χαρές έχει αυτός ο κόσμος, τι ωραία, τη δημιουργία κτλ., και ούτε μπορεί να το εξηγήσει. Έτσι και τώρα, σαν να είμαστε στην κοιλιά του σύμπαντος, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι κρύβει υπέραν του σύμπαντος της παρουσίας χαρά εκείνη για την οποία μιλάει. Χαίρετε και αγαλιάστε ότι ο Χριστός ημών πολύς. Δηλαδή θα έχετε, λέει, και εδώ στη γη υποσυνείδητα αυτή τη χαρά, την αγαλία, χωρίς να ξέρετε το γιατί, φτιάξτε αυτή τη χαρά και την αγαλίαση, αλλά εκεί θα είναι πλήρης. Έτσι κλείνουμε βέβαια το κεφάλαιο των μακαρισμών, και μετά τις γιορτές θα έχουμε το επόμενο κεφάλαιο, διότι η επόμενη Δευτέρα είναι μέσα ήδη στις γιορτές των Χριστουγέννων. Επειδή η Κυριακή μας έρχεται, είναι η Κυριακή προ-Χριστού γεννήσεως, η Δευτέρα είναι μέσα στον κύκλο των Χριστουγέννων, και εκτός του ότι είμαστε πιο κοντά στην εκκλησία, στις ακολουθίες του κάθε μέρα, οι νοικοκυρές ετοιμάζουν τα σπίτια τους για τη μεγάλη γιορτή. Όλοι είναι απασχολημένοι, ήδη από σήμερα φαίνεται ότι έχει αρχίσει η ετοιμασία των Χριστουγέννων. Επομένως δεν θα έχει νόημα να αρχίσουμε το νέο κύκλο, το νέο κεφάλαιο εμείς και ο κόσμος, για μια μόνο φορά και με δυσκολία, και μετά να το διακόψουμε λόγω των εορτών. Έτσι λοιπόν το νέο κύκλο της επιτρόπης ομιλίας, εμείς και ο κόσμος, θα τον αρχίσουμε τη Δευτέρα που είναι μετά τις γιορτές, δηλαδή περίπου στις 10 της νέας ιδιαιτερίδας, 10 όπως το λένε, του μιλένιου, όπως το λένε και τα λοιπά, αν και πολλοί 10 Ιανουαρίου του 2000, για την Εκκλησία δεν σημαίνει τίποτα. Ίσως σημαίνει για αυτούς που νομίζουν ότι θα φέρουν νέα τάξη με τη νέα συνήθεια. Αν ήταν δυνατόν, δηλαδή με την αλλαγή του χρόνου, να μπει μια νέα τάξη. Η νέα τάξη, το μόνο μας έχει δώσει τώρα είναι εγκλήματα, βιασμοί, καταστροφές, δολοφονίες με πυράβλους, AIDS, και δεν ξέρω τι άλλο έχει φέρει για δείγμα. Εν πάση περιπτώσει, επειδή τελειώνουμε τώρα, ο Θεός μαζί σας, έχουμε καλές γιορτές και ευτυχισμένο τον καινούριο χρόνο και τη νέα χιλιετία σε όσους δεν έρχονται στο ναό μας. Οι υπόλοιποι το έχουμε και σε αυτούς, αλλά τα λέμε και συνεχώς προς τα μας. Λοιπόν, μέχρι τότε ο Θεός μαζί σας και πάντοτε. Άγιε. Δόξα τα πέντε λόγια και ο Πνεύμα και η νύχια έχει τόσο σημαίνει. Αναγία χρειάζεται λέει μας, κύριε Ιάσαμε, και σου δέχεται τόσο νύχια. Άγιε, επίσης του ήρθε τα σαφιλίες μόνο έντυχε με αυτό και βολεύει και βολεύει και βολεύει. Δόξα
αγαθή και Υιό και Υιό Πνεύμα και μη το ίσως όμως μονομή. Πάτε λιμόμεν Ισραήλ στα αγκιαστή το όνομα του πρώτου βασιλείας. Γεννηθεί το θέλημά του στον ουρανό της γης. Τον άνθρωπο μόνο εμείς όχι μισήρο. Και άσωση μη τα οφειλήματα ημών, ώστε εμείς αφήνουμε τους οφειλέτες ημών. Και μη σε ενέγγιση ημάς του πειρασμών, αλλά ρίξε ημάς Όσο γίνονται αυτοί οι Αγίες Κυβάς, του Πατρός και Υιού και έχει πράγμα στον αιώνα. Διευχών των Αγίων Πατέρων μας, Κύριε Ιησούς Χριστός, ελέησον μας αιώνα. Μπορεί να δεις αυτό. Είσαι, καλά, στάρκα μαζί, αυτό να δεις. Στάρει καλά, καλά. Θα μαζέψω λίγο, μην ξεχάσετε τίποτα. Καλώς σήμερα, τι είσαι. Πάει το σκούφο εδώ στην κυρία Παπαδιά. Ιησούς Χριστός το Υιός των Δίων. Πού το βρήκες? Τι σε νοιάζει? Δώσε την κυρία Παπαδιά. Ευχαριστώ. Να το πούμε κύριο Αμπλάκη που είπες. Πάτε μου και τα τρόγινα που θυμώνει και χωρίσουνε. Τι να σου πω? Τι γίνεται με αυτήν? Τι να σου πω μετά? Που φτάνει, αν μετανοήσουνε, σώζονται, διότι μετά στην αιώνια ζωή δεν υπάρχουν αντρόγυνα και δεν υπάρχουν άντρες και δεν υπάρχουν γυναίκες, είναι ένα. Που τσαντίζονται Και και αν δεν χωρίσουν. μετανοήσουν, είναι παθαίνουν και οι υπόλοιποι. Εμείς ό,τι και να πάθουμε, χωρισμό ποτέ, θυμώνει. Αυτό τώρα, αυτά θα λέμε τώρα. Η συζήτησή μας. Αυτό είναι σωστό, αλλά καμιά φορά Ναι, για πες το. Και εδώ, να μας το πήρα. Ό,τι να μας κάνει, είναι πολλές περιπτώσεις. θα επιτρέπεται. Άμα λέει ο κύριος, αυτό λόγω μυθία, λόγω πορνεία, το μυθία, πώς το λέει, εκεί δεν χώρισε. Πώς το λέει. Και θα οργιστείς και θα... Υπάρχουν και λόγοι του, χωρίζει. Για να μην Αν κάνει θέλεις να συγχωρήσεις και με χωρίζει. Μα γι' αυτό μιλάμε. Όχι, μου λέει γενικά να του πω. Υπάρχουν περιπτώσεις. Άμα κάποιος σε εκείνη το αληθή θέλει και να συγχωρήσει. Συγγνώμη, Κάνει την ουσία τώρα, ο μυθός δεν συγχωρείται παππούλη. όχι, όλοι συγχωρούνται, δεν κατάλαβες τι είπα. Ο άντρας, τη γυναίκα, τη γυναίκα τον άντρα αν θέλει τον συγχωρεί άμα είναι μυθός. Ο άντρας η γυναίκα. Η γυναίκα τον άντρα δεν τα δέχεται πάει στο σπίτι αν είναι μυθός. Τον χωρίζει. Ναι. Χωρί να είναι Παράλληλα μυθός. και... Ναι, για τούτη τη ζωή μιλάμε. και γυναίκα, το άντρας η γυναίκα. Για τούτη τη ζωή μιλάμε. Μάλιστα. Άμα δεν είναι μυθία, αυτός είναι ο λόγος. Αν καλύψεις μοιχεία, είσαι αμαρτωλός. Τι τα λες τώρα, τι τα λες. Όλοι αμαρτωλοί μας και να μετανοήσουμε. Και σε εμάς να μετανοήσουμε. Καθήκαμε. Πόσοι χωρισμένοι θα πάνε στο βράδυ και πόσοι εμάς τους καλούς θα μείνουμε από εδώ. Πατήλη, μήπως έχεις φέρει το βιβλιάριο? Τώρα να μου το δώσεις Αλλά και το φτιάξεις ξέχασα. το κεράσου. Γιατί Από Άγια Απτέλμα. Κεράκι. Τόσο πολύ. το θυμηθώ απόψε. Το ξέχασα όλο το δικήπο. Να το δώσω μου λέει, δεν είναι το. Το χρειάζεται,